Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Τετάρτη 18 Δεκεμβρίου, είστε συντονισμένοι εδώ στις δημοσκοπήσεις για άλλο ένα μεσημέρι και σήμερα θα προβληματιστούμε με διάφορα ζητήματα που απασχολούν την τοπική αυτοδιοίκηση, όπως είναι για παράδειγμα η πολιτική προστασία. Είχαμε τις προηγούμενες ημέρες και ανοίξαμε αυτή τη συζήτηση σε σχέση με τον απολογισμό για την αντιπυρική περίοδο. Σήμερα θα πάμε μέχρι το Δήμο Πεντέλης. Εδώ φιλοξενούμε τον κύριο Λευτέρη Κοντουλάκο, ο οποίος είναι δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο Πεντέλης. Γνωρίζει τα της πολιτικής προστασίας από το παρελθόν. Έχει και εμπειρία αυτοδιοικητική και θα μας διαφωτίσει, θα μας ενημερώσει για διάφορα ζητήματα. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Δυστυχώς έχουμε αυτή την κακή εμπειρία των φωτιών από πολλά χρόνια στην Πεντέλη. Φέτος κλείνω και τα 20 χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση και έχω βιώσει πάρα πολύ μεγάλες φωτιές. Βέβαια, αυτό που συνέβη το φετινό καλοκαίρι τον Αύγουστο δεν έχει προηγούμενο και θεωρώ ότι είναι μια πολύ μεγάλη μαύρη σελίδα στην ιστορία της πόλης μας. Θα μας πείτε λεπτομέρειες για όλα αυτά, αφού δώσω πρώτα και τους τρόπους επικοινωνίας, γιατί θέλουμε και τηλεθεατές να συμμετέχουν μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης με ερωτήματά τους και στη συζήτησή μας και γενικότερα να στέλνουν το δικό τους ρεπορτάζ για να μας δίνουν και εμάς ένασμα ώστε να κάνουμε και το δικό μας ρεπορτάζ. Δημοσκοπήσεις.attica@gmail.com είναι το email της εκπομπής. Δημοσκοπήσεις. Μπορείτε να μας βρείτε στο Facebook, να μας παρακολουθήσετε μέσω live streaming, αλλά να στείλετε και τα ερωτήματά σας στο Messenger. Δημοσκοπήσεις Attica TV είναι το κανάλι μας στο YouTube και Δημοσκοπήσεις Attica TV, διαδικτυακή κοινότητά μας στο Viber. Να πάμε κατευθείαν. Καταρχήν, πριν πάμε και δούμε συγκεκριμένα για το Δήμο Πεντέλης, θέλω τη δική σας εκτίμηση για το πώς θεωρείτε ότι πήγε η αντιπυρική περίοδος φέτος. Και από θέμα οργάνωσης ενδεχομένως και από θέμα αποτελέσματος και αποτελεσματικότητας. Εγώ θα πω ότι κάθε πέρσι και καλύτερα. Φέτος, όσον αφορά την τοπική μας πολιτική προστασία, ήταν λίγο ανοργάνωτα τα πράγματα, αλλά όταν έχεις ένα αποτέλεσμα μιας καταστροφικής φωτιάς, η οποία έφτασε να περάσει και τη δικιά μας πόλη και να πάει και να κάψει όμορους δήμους μας, διότι και εμείς πάντα λέγαμε ότι η φωτιά μας ήρθε από άλλο δήμο και ποτέ δεν έχει μπει φωτιά, είναι τη γενέση της από την πόλη μας. Αυτή τη φορά πέρασε και εμάς και δυστυχώς από την δική μας ανετοιμότητα πήγε και έκαψε και άλλους δύο δήμους. Δηλαδή, όταν φτάνει μια φωτιά στην αναπαύσεως, πρέπει να είσαι σίγουρος ότι κάτι έχει πάει λάθος. Δεν έχουν πάει όλα ρόδινα. Εμείς έχουμε σαν Δήμος κιόλας ένα κατεστραμμένο γυμναστήριο, ένα κατεστραμμένο σχολείο, μια τάξη μέσα, μια αίθουσα στο Κρυστάλλιο. Έχουμε μια δημοτική κατασκήνωση που κάει και ολοσχερός μέσα και φιλοξενούσε μεγάλο αρχείο βιβλίων από βιβλιοθήκες που ήταν σε ανακαίνιση, ρούχα για τους ανθρώπους του κοινωνικού παντοπολίου, τρόφιμα. Άρα όταν έχει πληγεί και η δημοτική σου περιουσία, σίγουρα κάτι δεν πήγε καλά. Γιατί μιλάμε ότι έχει καεί το 70% της πόλης Πεντέλης και Νέας Πεντέλης. Μιλάμε για μεγάλη καταστροφή. Σήμερα ποια είναι η κατάσταση, κύριε Κοντουλάκο? Σήμερα έχουν πέσει όλα τα συνεργεία και η Γενική Γραμματεία Δασών. Έχει ξεκινήσει με συνεργασία με ιδιωτικές εταιρείες να γίνονται τα κλαδορέματα, η Περιφέρεια Αττικής και μπορώ να πω ότι δεν είμαστε ακόμα πανέτοιμοι. Αν χτύπα ξύλο γίνει κάτι μέσα στο χειμώνα με πλημμύρες, νομίζω ότι θα υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Έχουν γίνει όμως ενέργειες για θωράκιση της πόλης προς αυτή τη στιγμή που μιλάμε, που ίσως είναι και αργά πλέον, γίνεται τα προστατευτικά στη Μικρή Καλυθέα. Δηλαδή στην περιοχή που είχε καεί το 1998, είχε δεντροφυτευτεί το 2000 και δυστυχώς κάει και ένας πανέμορφος λόφος. Αυτή τη στιγμή τώρα που μιλάμε δεν έχει ολοκληρωθεί, γίνονται. Είναι ένα δύσκολο σημείο γιατί έρχεται από το βουνό κατευθείαν και βγαίνει σε κεντρική αρτηρία. Σε άλλες περιοχές σιγά σιγά γίνονται. Έχει περάσει πολύς καιρός. Και αυτό πρέπει να το δούνε και η Δημοτική Αρχή, στο πώς συντονίζεις τις υπηρεσίες που έρχονται στην πόλη σου, και πρέπει να το δουν και λίγο οι υπηρεσίες να βοηθήσουν παραπάνω, γιατί ξέρετε, η Πεντέλη δεν πνίγεται. Είναι το βουνό. Από κάτω δυστυχώς θα έχει μεγάλο πρόβλημα. Και δεν θα ήθελα να φανταστώ τι θα συμβεί αν γίνει μια πλημμύρα μεγάλης έντασης. Θα είναι πολύ άσχημα τα αποτελέσματα. Αν κάνουμε ένα απολογισμό, αν μπορέσετε να κάνετε, επειδή όπως είπα και πριν έχετε εμπειρία και γνώση και ξέρετε πολύ καλά την περιοχή,
έχει μείνει τίποτα στην περιοχή που να μην έχει καεί? Έχουμε καταφέρει ουσιαστικά όλα αυτά τα χρόνια? Γιατί η αλήθεια είναι ότι ο Δήμος ο συγκεκριμένος έχει πληγεί πολλές φορές από καταστροφές και από φωτιές. Έχουμε περισσώσει τίποτα? Έχει μείνει ένα κομμάτι στις Πεντέλες, ένα πολύ μικρό κομμάτι που είναι μέσα πλέον σε οικιστικό ιστό, σαν να λέμε πάρκο, δασικό πάρκο, για να καταλάβει και ο κόσμος, και έχει μείνει μια μεγάλη έκταση στην Δημοτική Κοινότητα Μελισσίων, που δεν θέλω να το βάλω ούτε ως εφιάλτη το αν πέρναγε η φωτιά και δεν άνοιγε, δεν άλλαζε ο καιρός φέτος το καλοκαίρι, δεν άλλαζε ο άνεμος, τι θα συνέβαινε όταν θα μπαινε μέσα σε μια πόλη, ειδικά των Μελισσίων, τι θα γινόταν. Έχει μείνει ένα πάρα πολύ μικρό κομμάτι που είναι με δέντρα. Δεν ξέρω πώς έχουν σκεφτεί να το προστατεύσουν. Εγώ φωνάζα και πάντα η εμπειρία μας μέσα από αυτό είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε τα δέντρα να είναι ψηλά τα κλαδιά τους, να μην έχουν επαφή με το έδαφος για να περισσώσεις ό,τι μπορείς από τον άνεμο. Καθαρότερα βουνά. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Τα βουνά τα δικά μας είναι πυρητιδαποθήκες. Και αν δούμε η φωτιά φέτος πώς, ενώ σταμάτησε στις 10:30 το πρωί του Αυγούστου, στις 12 Αυγούστου σταμάτησε, από αναζωπήρωση πάλι σε μια χωματερή που υπάρχει στο βουνό, παράνομες χωματερές, και με μια λάθος εκτίμηση που έγινε από κάποιους ανθρώπους, θα το βρουν αυτό. Η ιστορία θα πω, θα το βρει καλύτερα. Και θα διερευνηθεί. Και θα διερευνηθεί. Έφτασε στο να μπει η φωτιά και να κάψει και τη Νέα Πεντέλη και την Πεντέλη. Και να περάσει στον οικιστικό ιστό, να ανέβει, δεν το έχουμε ξαναζήσει, να ανέβει το λόφο του αστεροσκοπείου και να περάσει από πίσω και να κατέβει στην πεδιάδα που είναι τα Βρυλίσια, το πάτημα Βρυλισίων, πάτημα Γαλανδρίου, και να έχει στην αναπαύση ως μέχρι και μια χαμένη ζωή. Πόσα σπίτια? Το επίσημο της περιφέρειας Αττικής ήταν 124 σπίτια. Είναι μεγάλος αριθμός. Και δεν ξέρω αν μπορούμε να πούμε και επίσημα το μεγάλο πρόβλημα μετά τη φωτιά. Διότι η Πεντέλη έχει ένα μεγάλο πρόβλημα, τη δασικότητα. Και καταλαβαίνετε ότι αν ένα σπίτι που πληρώνει χρόνια, έχει φτιαχτεί νόμιμα, ξέρετε η Ελλάδα πώς λειτουργεί, και πληρώνεις το νερό, φως, τηλέφωνο και όλα αυτά, ξαφνικά όταν γίνει μια καταστροφή και πρέπει να βγεις κόκκινος, γιατί έχει καταστραφεί ολοσχερός, δεν μπορεί να βγεις κόκκινος, γιατί αν βγεις κόκκινος δεν θα ξανά έχεις σπίτι. Πρέπει να σε βγάλω κίτρινο για να μπορείς να έχεις σπίτι. Φανταστείτε έναν άνθρωπο λοιπόν που του έχει καεί το σπίτι, έχει καεί η περιουσία του, δεν έχει που να μείνει μες στο χειμώνα, να του λένε κιόλας ότι δεν θα μπορείς να αποζημιωθείς πλήρως, θα πρέπει να αποζημιωθείς μερικώς για να μπορείς να έχεις σπίτι. Αλλιώς ψάχνεις να βρεις και σπίτι. Δεν υπάρχει όμως και η ατομική ευθύνη για αυτόν που ουσιαστικά υπάρχει σίγουρα ευθύνη για αυτόν που του έδωσε την άδεια να οικοδομήσει. Θα ξεκινήσουμε πριν 100 χρόνια που του δώσαν την άδεια να πάει να χτίσει εκεί πέρα. Υπήρχε όμως ο κίνδυνος, πάντα υπάρχει ο κίνδυνος. Αλλά ξέρετε κάτι, λύνεται και εν της πράγμαση. Εν της πράγμαση σήμερα τι είναι κάτι? Είναι δάσος. Γιατί θα σας πω κάτι πολύ αστείο. Η κεντρική πλατεία της Πεντέλης, η κεντρική πλατεία που όλοι έρχεστε και επισκέφτεστε την πόλη μας και σας ευχαριστούμε για τα μαγαζιά μας, είναι εκτός σχεδίου, δάσος αναδασωτέα. Ακόμα. Άρα θα έπρεπε και εμείς, όταν θα έχει βαθμό επικινδυνότητας 4, να κλείσουμε την πλατεία, να μην μπορεί να μπει κανένας μέσα, γιατί είναι δάσος. Το οποίο δεν είναι εφικτό. Αυτά είναι τα περίεργα. Τα στρεβλά της κράτους μας, της δημόσιας διοίκησης. Που θα πρέπει να αλλάχτούν κάποια στιγμή και να το δούμε εν της πράγμαση. Τι είναι κάθε τι. Αυτός ο άνθρωπος κάποτε υπήρχε δάσος και στο Φιλοπάπου. Τώρα δεν είναι. Δεν μπορείς να το έχεις δασική έκταση. Θα πρέπει να αναθεωρήσουν λίγο, να δουν τους δασικούς χάρτες, να δουν τι είναι πώς, να φτιαχτούν αντιπυρικές ζώνες, περιμετρικοί δρόμοι, να μπορούν να βγαίνουν έξω από την πόλη, να μπορεί να σωθεί ο πληθυσμός. Δεν είναι μόνο το πολύ ωφέλιμο μέτρο του 112 που εκενώνεις, είναι και μετά πώς διασώζεις και κάποια περιουσία που είναι μέσα. Γιατί προέχουν οι ζωές, αλλά και η περιουσία. Επειδή τη δεδομένη στιγμή είμαστε στο κλείσιμο της προηγούμενης αντιπυρικής περίοδου. Και ουσιαστικά σε λίγους μήνες θα ξεκινήσει η νέα αντιπυρική περίοδος. Καταρχήν, αν θεωρείτε ότι πρέπει ο σχεδιασμός και ό,τι πρέπει να τρέξει άμεσα από τώρα, ή πρέπει να περιμένουμε το Μάρτιο, για παράδειγμα, που ξεκινάει, το Μάιο που ξεκινάει η αντιπυρική περίοδος. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, τι θεωρείτε εσείς ότι πρέπει να γίνει άμεσα για να θωρακιστούν οι πόλεις? Θεωρώ καταρχήν ότι πρέπει να σχεδιάσεις τώρα, να υλοποιήσεις τώρα για να το απολαύσεις το καλοκαίρι. Πολιτική προστασία, όταν θα φτάσεις το καλοκαίρι να την απολαύσεις, νομίζω ότι δεν θα προλάβεις. Πρέπει τώρα να, όπως είναι των φρονίμων τα παιδιά πριν πεινάσουν μαγειρεύουν, πρέπει τώρα να φτιάξεις αντιπυρικές ζώνες,
να έχεις καθαρά δάση από τώρα, μην περιμένεις τον Απρίλιο. Θα πρέπει να έχεις οργανωμένη πολιτική προστασία, οργανωμένο εθελοντικό κλιμάκιο, και εδώ είναι και μια διαφωνία μου που έχω, ότι δεν σβήνει μόνο οι πυροσβεστικοί φωτιές. Σβήνουν και τα εθελοντικά κλιμάκια και τα κλιμάκια που έχουν οι δήμοι. Γι' αυτό και λέμε ότι αν προλάβουμε τη φωτιά στα πρώτα 5 λεπτά, σωθήκαμε. Αν την αφήσουμε, περιμένοντας την πυροσβεστική να κάνει το έργο της, γιατί δεν το κάνει μόνο στο Δήμο μας, το κάνει παντού, τότε νομίζω ότι θα έχουμε πολύ άσχημα αποτελέσματα. Άρα πρέπει να οργανώσεις ένα πολύ καλό εθελοντικό κλιμάκιο, ένα πεντακάθαρο δάσος, πεντακάθαρα άλση, να έχεις και τις σύγχρονες τεχνολογίες. Δεν θα πω ότι δεν βοηθάνε απόλυτα τα drone και όλα αυτά, αλλά να οργανωθείς τώρα, να περιμένεις τον Απρίλιο να προσλάβεις τους εθελοντές ή τους συμβασιούχους αυτούς που είναι, γιατί και φέτος εμείς, λόγω μιας κακιάς λειτουργίας που έγινε στο ΣΠΑΠ και μιας διαμάχης που υπήρχε, χάσαμε πολύτιμο χρόνο ώστε να μπορέσουμε να προσλάβουμε συμβασιούχους που θα ήταν πυροφύλακες, χορτοκόπτες. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Και δεν παίζεις με μια φωτιά. Με το χιόνι μπορεί και να παίξεις. Να γλιστρήσεις. Είναι όμως και ένα θέμα που απασχολεί και το. Πάντα, αν κρίνουμε και από τις προηγούμενες φορές, και αν κρίνω ότι το αστροσκοπείο λέει ότι περίπου προς τον Ιανουάριο, προς Φεβρουάριο θα έχουμε έντονες χιονοπτώσεις, πρέπει να ετοιμαστείς για πλημμύρες. Τα αντιπλημμυρικά αυτά πρέπει να έχουν τελειώσει ήδη. Έχουμε μπει ήδη στο χειμώνα. Και ένα σωρό άλλα πράγματα τα οποία έχεις ένα πολύ μικρό περιθώριο των 5 μηνών να συμβούν όλα αυτά, για να μπορείς να προστατεύσεις την πόλη σου το καλοκαίρι. Επειδή η παρέμβαση σας εδώ, πέραν της αντιπυρικής περίοδου, είναι και για θέματα που έχετε αναδείξει κι εσείς. Ένα εξ αυτών είναι, θεωρώ, ιδιαίτερο σημαντικό. Το έχετε αναδείξει μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με ανακοινώσεις και αφορούν στο Δήμο Πεντέλης και συγκεκριμένα σε μια περιοχή που φαίνεται, τουλάχιστον έτσι όπως ισχυρίζεστε κι εσείς ο ίδιος, ότι ο Δήμος Πεντέλης κινδυνεύει να χάσει από τα διοικητικά του όρια και να πάει αυτή η συγκεκριμένη περιοχή στο Δήμο στο Δήμο Παλίνης, με συγχωρείτε. Μπορείτε να μας πείτε περισσότερες λεπτομέρειες για το συγκεκριμένο, να μας δώσετε ένα ιστορικό καταρχήν τι συμβαίνει, πώς θα φτάσουμε αύριο μεθαύριο σε μια τέτοια απόφαση και τι σημαίνει για το Δήμο αυτή η απόφαση. Υπάρχει ένας οικισμός του Αγίου Δημητρίου, ο οποίος διαχρονικά από το 1920 εντάσσεται στους πρόποδες του Λόφου Κουφού, του αστεροσκοπείου δηλαδή, στην Πεντέλη. Παρ' όλα αυτά, τα όρια τα δικά μας, τα νοητά με τον Δήμο Παλίνης Γέρακα, ήταν από το ρέμα που λέμε εμείς, από την Κλειστένους, να το δώσω να το καταλάβει ο κόσμος. Απέναντι είναι δεξιά, όπως ανεβαίνουμε για την Πεντέλη, είναι ο Γέρακας, αριστερά είμαστε εμείς. Και μας χωρίζει ένα φυσικό ρέμα. Αυτή η διαδικασία ισχύει έτη τώρα, να μην μπορούν να τα βρούνε οι αντίστοιχες υπηρεσίες που θα πρέπει να οριοθετήσουν επίσημα το πού ανήκει ο κάθε οικισμός, και ενώ έχει χρηματοδοτηθεί αυτός ο οικισμός από το Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Πρόνοιας από το 1990, δίνοντάς τους λεφτά για να φτιαχτούν οι δρόμοι, στο Δήμο Πεντέλης τα δώσανε, υπάρχουν στοιχεία έντονα ότι ανήκει στο Δήμο Πεντέλης, με μια κολυσιεργία που έγινε το 2020 πλέον, που δεν ασχολήθηκαν σοβαρά με το ότι πρέπει να οριοθετηθεί η πόλη και να παραμείνει στα όρια του Δήμου Πεντέλης, ξεκίνησε μια διαδικασία να την διεκδικεί πιο έντονα ο Δήμος Παλίνης. Υπήρχαν και λίγο, ξέρετε, οι κόντρες μεταξύ δημάρχων της προηγούμενης θητείας, που όχι ποιος είσαι εσύ που θα σου μιλήσω, δηλαδή η υπεροψία αυτή που δεν βγαίνει ποτέ σε καλό, την πληρώνει πάντα ο Δημότης. Και φτάσαμε σε ένα σημείο σήμερα να είναι πολύ έντονο το φαινόμενο και το πρόβλημα ότι αυτή η περιοχή θα χαθεί από το Δήμο Πεντέλης, που όπως καταλαβαίνετε, επειδή γνωρίζετε αυτοδείξει πολύ καλύτερα και από εμάς, είναι εκτός από μια περιοχή η οποία είναι φρέσκια και γεννιέται τώρα όταν θα μπει στο σχέδιο εντελώς, που θα έχει αθλητικούς χώρους, πάρκα, πλατείες, θα υπάρχει ζωή, χάνεις, αν το δεις καθαρά οικονομικά, και τη ΣΑΤΑ. Την επιχορήγηση που δίνει το κράτος σε κάθε πόλη ανάλογα με τους δημότες. Και εμείς μιλάμε τώρα για μια περιοχή που έχει 200 ανθρώπους που ζουν εκεί με τις οικογένειές τους από πολλά χρόνια, οι οποίοι δεν ξέρουν αν θα μεταβιβάσουν το σπίτι τους στο παιδί τους, έχουν αυτό το μεγάλο πρόβλημα, δεν μπορούν να φτιάξουν τίποτα, δεν μπορούν να κουνηθούν και με την ανησυχία μια ζωή, είμαι στην Πεντέλη. Δεν είμαι στην Πεντέλη. Μα πληρώνω δημοτικά τέλη στην Πεντέλη. Αλλά έρχεται και μου καθαρίζει ο Γέρακας. Αυτά νομίζω ότι σε σοβαρές διοικήσεις δεν θα είχαν συμβεί. Και τώρα κινδυνεύει περισσότερο από ποτέ αυτή η περιοχή να χαθεί και να πάει στο Δήμο Γέρακα Παλίνης. Μακάρι να γίνει κάτι στο 90 που λέμε
και να αποφύγουμε αυτήν την άσχημη. Οπότε έχουμε και διεκδίκηση από το Δήμο Παλίνης για το συγκεκριμένο οικισμό. Διότι θα σας πω ένα πράγμα. Ο Γενικός Γραμματέας Αποκεντρωμένης έχει ζητήσει τα υπομνήματα και από τις δύο μεριές, ώστε να μπορέσει να κάνει σύσταση μιας επιτροπής για να λύσουν το θέμα. Ο Δήμος Γέρακα έχει απαντήσει. Εμείς ακόμα είμαστε. Ο Δήμος Παλίνης Γέρακα έχει απαντήσει. Εμείς είμαστε λίγο μπομβιβέρ. Ακόμα το σκεφτόμαστε. Καταλαβαίνετε ότι δεν σε περιμένουν οι υπηρεσίες για πάντα. Κάποια στιγμή θα βγάλουν τα τετελεσμένα γεγονότα. Άρα ο κίνδυνος πόσο ορατός είναι να για τον Δήμο Πεντέλης? Πάρα πολύ. Δηλαδή από τη μία να έχουμε ουσιαστικά κλάμα, θα το πω σχηματικά, από την άλλη όμως να έχουμε χαρά για το Δήμο. Πάρα πολύ. Εμείς ο Δήμος Πεντέλης, από τις πληροφορίες που έχουμε, είναι σε πολύ οριακό σημείο να χάσει αυτή την περιοχή του Αγίου Δημητρίου και να είναι το πρώτο φαινόμενο, πιθανολογώ, στην ιστορία των Δήμων της Ελλάδος που θα χάσει έδαφος ένας Δήμος. Πήγε να ξανασυμβεί αυτό και το 20, σας είπα, γιατί δεν μας άρεσαν κάποιες προσωπικότητες τότε, γιατί εμείς έχουμε δύο περιοχές. Έχουμε και την Ταού Πεντέλης, που είναι απομακρυσμένη από εμάς, μεσολαβεί ο Δήμος Ραφίνας Πικερμίου και ξαναμπαίνει στο Δήμο Πεντέλης. Είναι και αυτή μια απομακρυσμένη περιοχή που κάποιοι θα θέλανε να μην μας ανήκει, αλλά δεν μπορεί να συμβεί αυτό όταν ιστορικά είναι Πεντέλη εκεί, πρωτίστως εκεί και μετά όλα γεωγραφικά. Οπότε για αυτή την περιοχή την έχουμε διασφαλίσει προσωρινά. Αλλά για τον Άγιο Δημήτριο είναι ένα έντονο φαινόμενο, γιατί ξέρετε είναι και μια περιοχή η οποία έχει ανάπτυξη, έχει ζωή. Αν θα μπει, θα αναπτυχθεί. Ελπίζω ότι θα πρετανεύσει η λογική και η γρηγοράδα στο Δήμο Πεντέλης, ώστε να ανταπεξέλθει στα αιτήματα που τις κάνει η αποκεντρωμένη διοίκηση για να καταφέρουμε να σώσουμε, όπως είπα και πριν στο 90, τον Άγιο Δημήτριο. Οπότε θεωρείτε με αυτή την επιτροπή, τη συνεννόηση, υπάρχουν ελπίδες να αντιστραφεί το κλίμα και να μην υπάρχουν ελπίδες γιατί έχουμε πάρα το Δήμο. Υπάρχουν ελπίδες γιατί έχουμε ντοκουμέντα. Έχουμε ντοκουμέντα από κρατικές απολαβές που είχε αυτή ο οικισμός, που νομίζω ότι ένα Υπουργείο Υγείας, ένα Υπουργείο Οικονομικών δεν θα ήταν τρελή τότε να τα δίνουν στο Δήμο Πεντέλης και σε. Άρα μπορούν να πιστοποιηθούν ότι διαχρονικά ανήκει. Βεβαίως. Σας λέω ξεκάθαρα το 1992 το Υπουργείο Κοινωνικής Πρόνοιας, το Υπουργείο Υγείας και Πρόνοιας, από τα κρατικά λαχεία που διαχειριζόταν, έδωσε, αν δεν κάνω λάθος, 10 εκατομμύρια δραχμές τότε για να φτιαχτεί η οδοποιία. Έδωσαν για το νερό. Ο Δήμος Πεντέλης το 2019 έκανε τη σύμβαση με την ΕΙΔΑΠ ώστε να υδροδοτηθεί η περιοχή. Άρα υπάρχουν ντοκουμέντα τα οποία είναι καθαρά ένας οικισμός της Πεντέλης. Ποια είναι τα σημαντικότερα ζητήματα, προβλήματα που αντιμετωπίζει ο Δήμος Πεντέλης σήμερα? Τι έχετε καταγράψει εσείς? Το κακό είναι ότι υπάρχει ένα πρόβλημα αλαζονίας. Δηλαδή, ένα σοβαρότερο πρόβλημα που έχει συμβεί, είναι ότι ξαφνικά ένα πρωί χάθηκαν καθίσματα από το πολιτιστικό κέντρο, χάθηκαν όργανα γυμναστικής, χάθηκαν άλλα καθίσματα αθλητικών εγκαταστάσεων, χάθηκαν βιοδιασπόμενα σακουλάκια, κάδι. Χάθηκαν, τι εννοείτε? Είχα μια πληροφόρηση λοιπόν ότι έχουν εξαφανιστεί 150 καθίσματα από το πολιτιστικό κέντρο των Μελισσίων. Ρωτάω στο Δημοτικό Συμβούλιο, μου απάντησε η Δήμαρχος ότι ήρθαν τα ποντικάκια και τη φάγανε. Είδε ότι δεν τζίμπησα και 3 Δεκεμβρίου επανέρχομαι με δεύτερη ερώτηση ότι έχουν χαθεί όργανα γυμναστικής από το Γυμναστήριο της Πεντέλης, τα καθίσματα, 600 καθίσματα αθλητικών γηπέδων από δωρεά, κάδι καφέ, οι οποίοι είναι από ευρωπαϊκό πρόγραμμα, βιοδιασπόμενα σακουλάκια, 8 παλέτες. Και ξαφνικά μαθαίνουμε ότι τα έχει δώσει στην Άρτα, στο Δήμο Άρτας, που δεν φταίει ο άνθρωπος σε τίποτα, χωρίς αποφάσεις. Αυτά δόθηκαν με μορφή δωρεάς. Δεν μπορώ να το αντιληφθώ. Δηλαδή, δόθηκαν μια μέρα, γιατί είναι μεγάλη ποσότητα. Δεν μιλάμε για. Τεράστια. Είναι τεράστια ποσότητα. Δεν χάνεται έτσι εύκολα αυτή η ποσότητα. Μα ούτε τα ποντίκια την τρώνε, όπως μου απάντησε. Τα ποντικάκια. Και βρέθηκαν στο Δήμο Άρτας. Βρέθηκαν στο Δήμο Άρτας. Εγώ έκανα επίσημη ερώτηση μαζί με τον συνάδελφο τον Νίκο Τόλιο και πήραμε αναγκαστικά όλη την προϊστορία. Και φύγανε πράγματα στο Δήμο Άρτας χωρίς Δημοτική Επιτροπή, με ένα ύφος ότι δεν το προσέξαν οι Δημοτικοί Σύμβουλοι της Δημοτικής Επιτροπής ότι το είχε βάλει ως θέμα. Με αποτέλεσμα 3 Δεκεμβρίου ρώτησα για το που έχουν πάει τα πράγματα όλα αυτά. Μου είπε ότι είχε κάνει τις διαδικασίες και 5 Δεκεμβρίου έβαλε Δημοτική Επιτροπή για να κάνει εκ των υστέρων τη διαδικασία που θα έπρεπε να κάνει. Εδώ όμως έχουμε ένα θέμα.
Έχουμε ένα πειθαρχικό, θεωρώ, παράπτωμα να κοροϊδεύεις και να ψεύδεσαι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και να κοροϊδεύεις ακόμα και τη δική σου παράταξη. Διότι όταν την επόμενη μέρα έρχονται και ψηφίζουν στη Δημοτική Επιτροπή, δεν είναι άμυροι αυθινών. Είμαστε όλοι μεγάλα παιδιά στην αυτοδιοίκηση. Και ξέρουμε ότι δεν έχουμε να κάνουμε με το σπίτι μας, έχουμε να κάνουμε με τον Δήμο μας, που είναι διαδικασίες. Και δευτερευόντως, όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση σου δίνει ένα πρόγραμμα γιατί ζητάς κάτι, δεν μπορείς να το παίρνεις εσύ και να το δίνεις στην Άρτα. Γιατί αν ήταν θα το παίρνει και η Άρτα. Τα προγράμματα που έρχονται τα ευρωπαϊκά έρχονται στοχευμένα γιατί τα ζητάς, γιατί τα έχεις ανάγκη και τα παίρνεις εσύ. Δεν μπορεί να τα πάρεις εσύ και μετά να κάνεις τον μπρούκλι και να τα δίνεις στον άλλον. Αυτό είναι πολύ σοβαρό παράδειγμα. Έτσι λοιπόν έχουμε κινήσει τις διαδικασίες να μπορέσουμε να σταματήσουμε και να γυρίσουν πίσω όλα αυτά τα πράγματα που λείπουν από την πόλη μας. Εγώ θα σας πω το απλό. Οι σακουλίτσες αυτές είναι 8 παλέτες. Αν τις έδινε στα σχολεία μας, στα πολιτιστικά μας κέντρα, να τα είχαν από μία τάξη όλα αυτά, δεν θα είχαμε και ένα κόστος να πηγαίνουμε να αγοράζουμε συνέχεια. Γιατί μιλάμε για όγκο. Τώρα, γιατί τα στείλαμε στην Άρτα? Ποια ήταν η επιλογή της Άρτας και δεν τα πήγαμε στα Γιάννενα? Και δεν τα πήγαμε στον Πύργο? Υπάρχει κάποια επίσημη τοποθέτηση? Γιατί σας επίσημη όχι. Εγώ ξέρω, αλλά δεν μπορώ να το πω. Επίσημα όχι. Γι' αυτό θα κινήσουμε πλέον τη διαδικασία. Οι οποίες είναι ποιες διαδικασίες πρέπει να κινήσουμε? Έχουμε πλέον κάνει την καταγγελία στην αποκεντρωμένη διοίκηση, έχουμε κάνει στους επιθεωρητές δημόσιας διοίκησης και ζητάμε να πράξουν τα νόμιμα και ότι έφυγαν όλα αυτά άνευ Δημοτικής Επιτροπής, δηλαδή φύγανε όλα. Φανταστείτε ότι τα 600 καθίσματα της δωρεάς των αθλητικών γηπέδων ούτε πρόλαβε ο Δήμος Πεντέλης να κάνει αποδοχή της δωρεάς. Μπήκαν, τοποθετήθηκαν, εξαφανίστηκαν. Έχουμε ζητήσει λοιπόν τις διαδικασίες. Έχει γίνει χαρτί και θα φύγει αυτή την εβδομάδα στον Δήμαρχο Άρτας. Δεν φταίει ο άνθρωπος. Αποδέχτηκε ουσιαστικά. Αποδέχτηκε κάτι που προφανώς κάποιοι είχαν συνονοηθεί. Δεν το ζήτησε. Αποδέχτηκε όμως. Ο άνθρωπος που να ξέρει ότι του ήρθαν κάποια πράγματα τα οποία δεν είχαν γίνει νόμιμες διαδικασίες για να του πάνε. Οπότε εμείς θα κάνουμε όλη αυτή τη διαδικασία που πρέπει, θα τηρηθεί η νομιμότητα και από εκεί και πέρα. Εάν η Δήμαρχος ή οι υπηρεσίες πούνε ότι σωστό, δεν πειράζει που τα στείλες, ή τους καφεκάδους ανακύκλωσης που μας τους έδωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση έπρεπε να πάνε εκεί. Ή έστω αν υπάρχει κάποια επίσημη θέση. Κάποια επίσημη θέση, ναι. Τώρα εμείς δεν νομίζω ότι έχει τύχει αυτό το εγχείρημα της Δημάρχου. Νομίζω ότι θα πρέπει να επιστρέψουν, για το καλό όλων μας, να επιστρέψουν πίσω στο Δήμο Πεντέλης. Αυτά τα προβλήματα αντιμετωπίζουμε μιας αλαζονίας που δεν θα πρέπει να υπήρχε. Στην καθημερινότητα, οι πολίτες. Οι πολίτες πλέον είναι βαθιά απογοητευμένοι με τις καθυστερήσεις που γίνονται όσον αφορά την αποκατάσταση της πόλης. Ειδικά η Νέα Πεντέλη και η Πεντέλη έχουν πληγεί πολύ ισχυρά, οπότε δεν βλέπουν μια αποκατάσταση. Υπάρχει το πρόβλημα της καθαριότητας που θα υπάρχει, γιατί δεν λύνει το πρόβλημα ένα ιδιωτικό συνεργείο. Η οργάνωση πρέπει να δουλέψει σωστά για να μπορέσει και το ιδιωτικό συνεργείο να προχωρήσει. Φανταστείτε το απλό. Είναι ένας δρόμος, η κεντρική μας είσοδο μέσα στη Νέα Πεντέλη, απέναντι με σχολείο, γυμνάσιο, λύκειο, και έχει τον γκρεμό, το ρέμα δηλαδή, έχουν καεί όλα τα δέντρα. Είναι επικίνδυνο από τον Αύγουστο και χθες υποτίθεται θα αποδεχτούμε μια δωρεά μιας ιδιωτικής εταιρείας τον Φεβρουάριο να κλείσει αυτή η δίωδο προς τον γκρεμό που περπατάνε τα παιδιά του γυμνασίου και του δημοτικού και του λυκείου και οι πολίτες με κίνδυνο ένα στραβοπάτημα. Ένα κοίταγμα, οι πιτσιρικάδες όλοι είναι με το κινητό στο χέρι. Να φύγει από κάτω και να θρηνήσουμε μια ψυχή χωρίς λόγο. Φανταστείτε ότι αυτό, ενώ θα πρέπει να ήταν το πρώτο που θα γινότανε, και αν είσαι και μάγκας, κάνεις και το μήνυμα. Τους καρμένους κορμούς, τους κάνεις φράγμα και βλέπει ο κόσμος ότι παιδιά καήκαμε, προσέξτε τα τσιγάρα σας, περνάς και ένα μήνυμα προς την κοινωνία. Θα περιμένουμε εμείς μέχρι Φεβρουάριο, οπότε θα δεήσει η ιδιωτική εταιρεία να έρθει να μας το φτιάξει. Προβλήματα πολλά που δυστυχώς θέλουν όραμα. Μακάρι να υπάρξει. Ποιο είναι το δικό σας όραμα, της δικής σας παράταξης για την Πεντέλη? Το δικό μας όραμα είναι πρώτον ότι θα πρέπει να ενώσεις και όχι να διχάσεις τις τρεις δημοτικές κοινότητες. Είμαστε ενωμένοι σαν Δήμοι από το 2010 και αυτή τη στιγμή λειτουργούμε εχθρικά. Οι Πεντελιώτες, οι Νεοπεντελιώτες, οι Μελισσιώτες. Ο διχασμός πρέπει να τελειώσει. Πρέπει να καταλάβουμε ότι η Πεντέλη είναι ένα προάστιο, η Νέα Πεντέλη είναι
το ενδιάμεσό μας προάστιο που πρέπει να το αναδείξουμε και τα μελίσια είναι η πόλη μας. Είναι η πόλη μας που έχει άλλα προβλήματα, την κίνηση, το θέμα του πάρκινγκ, της ρημοτομίας της. Έχουμε υποένταξη μια άλλη περιοχή. Το όραμά μας είναι να παραμείνουν προάστια αυτά που είναι προάστια, να γίνει μια βιώσιμη πόλη όσον αφορά στους ανθρώπους με ειδικές ανάγκες. Δεν έχουν οι άνθρωποι πού να περπατήσουν, δεν υπάρχει τίποτα. Και καλά άλλα τα λόγια που λέμε όλοι μας, και όταν έρθει η ώρα και σπάσουμε ένα πόδι, καταλαβαίνουμε ότι δεν πρέπει να λέμε και μεγάλα λόγια. Βέβαια, είναι ένα πρόβλημα αυτό σε όλες τις πόλεις. Σε όλες τις πόλεις απέχουν πάρα πολύ. Συμφωνώ, αλλά από κάπου δεν πρέπει να ξεκινήσεις. Δεδομένο. Απλώς είναι ένα ζήτημα που απασχολεί όλες τις πόλεις στο συγκεκριμένο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει σήμερα, τουλάχιστον στην Αττική, πόλη που να είναι ιδιαιτέρως φιλική για άτομα με ειδικές ανάγκες. Σχεδόν καθόλου. Αλλά θα έπρεπε να γίνει το. Γίνονται παρεμβάσεις μεν, γίνονται προσπάθειες, αλλά νομίζω ότι είμαστε αρκετά πίσω σε αυτό. Για μένα το θα θέμα. έπρεπε το θέμα με τα άτομα με ειδικές ανάγκες και με τις ειδικές ικανότητες θα έπρεπε να είναι τόσο ψηλά όσο είναι η πολιτική προστασία, όσο είναι άλλα θέματα. Διότι δεν είναι μόνο ο άνθρωπος ο οποίος είχε μία ασθένεια ή έγινε από ένα τροχαίο να μην μπορεί να κινηθεί. Όλοι μας είμαστε εν δυνάμει άτομα με ειδικές ανάγκες. Εγώ είχα ένα τροχαίο με τη μηχανή μου πριν κάποια χρόνια. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να μπορώ να κινηθώ. Άρα πρέπει να το δει και η πολιτεία, και νομίζω ότι έχει αρχίσει και το βλέπει η κυβέρνηση πιο σοβαρά το θέμα αυτό με τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Θα πρέπει να το δουν ότι πρέπει να ρίξουν βαρύτητα όπως ρίχνουν στην πολιτική προστασία. Έχουμε εμείς ένα βουνό το οποίο πρέπει να αναδειχτεί. Έχουμε μια ιστορία, ένα πεντελικό όρος. Υπάρχουν πράγματα τα οποία πρέπει να γίνονται αλυσίδα σε ένα Δήμο. Δηλαδή, όταν θες να ομορφύνεις το βουνό σου, να του δώσεις ζωή, θα το σώσεις και για την πολιτική προστασία. Όλα τα προβλήματα στη δική μας παράταξη ξεκινάνε από το πρόβλημα και προσπαθούν να βρεις τη λύση με αλυσίδες, ενώνοντας και λύνοντας ταυτόχρονα άλλα προβλήματα. Δηλαδή, όταν το δεις την πόλη σου σαν μια αλυσίδα και έναν κρίκο που πρέπει να φτάσω απέναντι, δεν θα πας να ενώσεις, να πετάξεις με μια μπετονιά και να πιάσεις από εκεί. Θα φτιάξεις όλα τα προβλήματα σιγά σιγά και τις διακλαδώσεις τους για να μπορείς να έχεις μια βιώσιμη, να φτάσεις στο αποτέλεσμα που θες και να έχεις και μια βιώσιμη πόλη. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Κοντουλάκο, για την παρέμβαση σας εδώ. Αναδείξατε διάφορα ζητήματα που αφορούν στην πόλη σας. Έχουμε πει ότι η εκπομπή είναι ανοιχτός διάβλος επικοινωνίας. Με μεγάλη χαρά σας φιλοξενήσαμε και σε αυτή την εκπομπή, όπως έχουμε κάνει και στο παρελθόν. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα εσάς και στους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Πάμε εμείς με τους